Οι δύο ομάδες μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Το ενός λεπτού σιγή κρατήθηκε στη μνήμη ενός φίλου της Καλλιθέας, ο οποίος έφυγε από τη ζωή πρόσφατα. Γκίνι, Λεβέντη στα αριστερά, πες με τον Σταματάκο. Μέσα στην περιοχή Σταματάκος κάνει τις τρίπλες, γυρνάει, τεράστια ευκαιρία για την Καλλιθέα. Παίρνει κεφαλιά ο Γκίνι. Οι πολλές κόντρες εδώ είναι το Σμυρλή, ο οποίος κάνει μια σέντρα, του περνάει η μπάλα. Σπουδαία πια η Καλλιθέα στο 13, ο Τσίπρας. Σελινιωτάκης. Πολύ ωραία η τρίπλα του Θεού πάνω στον Λεβέντη και τώρα είναι 4 με 4 για την στην επίθεση. Για τη σέντρα, Μαρτίνεθ κάνει ατακουνάκι. Πολύ εντυπωσιακό για να είναι αληθινό και να καταλήξει γκολ. Επιμένω όμως ο Κισαμικός με τον Μπουλά. Μπουλά στρώνει στον Μαρτίνεθ. Μαρτίνεθ στο Θεό. Θεό Σελινιωτάκη. Σελινιωτάκη στο πλάσε. Εύκολα Σαβριανό. Σελινιωτάκη στον Μπολάκη. Χάνει ο Μπολάκη από τον Γόρντεν. Ο Παντελάκη θα με συγχωρείτε. Εφορμά ο Γόρντεν. Ζητάνε πέναλτι οι άνθρωποι τη Καλλιθέα. Ο Γκίνι στον Μπέλι. Μπέλι κάνει μια τρίπλα. Κάνει την κάθεση στον Σταματάκο. Offside. Μπουλά αυτή τη φορά το σκέφτηκε να το απλώσει στο χέρι. Και να ο Μπουλά λοιπόν με χώρο. Παίρνει για την κόντρα. Και τώρα είναι 3 με 1. Offside. Ο Μπουλά ζητάει φάουλ. Νομίζω ότι έχει δίκιο πάντως. Θα είναι σίγουρα πιο εύκολη η κατάσταση άμα είναι δίπλα στο Σελινιωτάκη. Ο Μπέλης θα κάνει κάτι. Δεν υπάρχει offside. Έχει... Νομίζω δεν υπήρχε offside. Ο Σταματάκος έφυγε πίσω από την άμυνα. Είδε να στάνει το δεξί, βρήκε την μπάλα με το αριστερό, κατάφερε να χάσει. Και τώρα Τσίπρας παίζει με τον Μπέλη, ο οποίος μια προσποίηση με το σώμα αδειάζει σε Λινιωτάκη. Αυτό όμως νομίζω πως είναι offside. Θέλει ο Λοζαρίδης. Μάτζος παίρνει, κεφαλιά. Μαρτίνεθ. Γυρνάει ο Μαρτίνεθ, μπαίνει μέσα στην περιοχή. Περνάει από τον Βρύο Μαρτίνεθ και χάνει μια απίστευτη ευκαιρία. Μαρτίνεθ πέρασε όποιον βρήκε μπροστά του. Στο 43. Καθυστερεί, δίνει στον Γκίνι. Γκίνι στον Σταματάκο από τα αριστερά. Σταματάκο στο Λεβέντη. Λεβέντη δεν μπορεί να κάνει σέντρα από τα αριστερά, το είδατε και πριν. Πέλης ανοίγει πολύ ωραία. Στο Λεβέντη δεν υπάρχει offside. Και όλα χάνονται τελικά στο ποδόσφαιρο. Και ο Λεβέντης μας το έδειξε. Στο 45 ακριβώς. Ο Μπέλης με μια... Παίζει με τον Γουόρντεν, δεν περνάει η μπάλα. Ευκαιρία για κόντρα τον Κισαμικό με τον Μπουλά. Μαρτίνεθ ανοίγει στον Μπουλά. Με τον Κίνη στην πλάτη του. Απίστευτη τρίπλα του Μπουλά. Θεός μέσα στην περιοχή το σουτ. Τεράστια απόκριση του Σταυριανού. 1 λεπτό χρόνο των καθυστερήσεων. Είναι χαρακτηριστικό ότι να πήρε την μπάλα ο Μπουλά, ο κ. Κουρμπανάς μάξει τον Κίνη τώρα για να κάνει τάκλιν. Σμυρλή στον Τσίπρα. Νομίζω είναι πεντακάθαρη φάση. Ο Τσόνης περνάει πιο βρίσκει τον Μπέλη. Μπέλης βλέπει τον Σταματάκο, περνάει η μπάλα. Σταματάκος μες στην περιοχή. Παράλληλη. Απίστευτη φάση για την Καλλιθέα. Καθώς ο Τσίπρας ήταν ένα βήμα πιο μπροστά. Ταμπάκης. Καλλιθέα τώρα με τον Μπέλη. Μπέλη στον Ταμπάκη στην πρώτη πάφη με την μπάλα. Καλή είναι η σέντρα του Ταμπάκη. Το κοντρόλ του όμως δεν ήταν για το καλύτερο και πήρε την μπάλα πάλι Καλλιθέα με τον Σταματάκο. Να ένας καλός ρυθμός για το παιχνίδι. Μπέλης μια κάθε για τον Τσίπρα.
Θέλει τον Κορνοτομπέλη. Περνάει η μπάλα. Κεφαλιά είναι από τον, από τον Πάτα. Δεν ξέρω τι είναι ο κύριο Κουρμπάνα. Τώρα ο Μπέλης που κάνει κάθε στο Γόρντεν. Δεν υπάρχει offside. Περνάει ο Γόρντεν. Κάνει τον πλασέ. Απίστευτη ευκαιρία. Στο 63 με τον Γόρντεν να περνάει. Στο απέναντι σχολείο. Και τώρα ο Μπέλης. Κάνει την σέντρα. Περνάει η μπάλα. Ο Γόρντεν γυρνάει. 1-0 η Καλυθέα. Με τον Έρικ Γόρντεν. Να γυρνάει στην περιοχή. Να βρίσκει όσο χώρο χρειαζόταν. Και στο 71 η Καλυθέα κάνει το 1-0. Παίρνει την κεφαλιά ο Παντελάκης. Καλυθέα και πάλι στην επίθεση. Με το Σταματάκο. Σταματάκο στο Γόρντεν. Γόρντεν φάτσα με το δεύτερο γκολ. Και πάλι ο Τσίπρας περνάει δύο αντιπάλους. Η σέντρα είναι όμως στην άδεια περιοχή. Λάθος του Μπολάκη. Το 1-2 Σταματάκο στο πλασέ. 0-2 από ένα απίστευτο λάθος του Λαζαρίδη. Στο 87. Κάπου εδώ έχουμε το τέλος του αγώνα. Και αυτή είναι η λήξη του αγώνα. Σπουδαία νίκη για την Καλυθέα με 2-0. Ο Δημήτρης Δρίζος ήταν στο μικρόφωνο. Ο Νίκος Φωτιάδης ήταν στην κάμερα. Εμείς να σας ευχηθούμε να έχετε ένα καλό υπόλοιπο Κυριακής και ανανεώσουμε ραντεβού για την επόμενη εβδομάδα.